Το πρώτο και το βασικό πράγμα που πρέπει κάποιος να κάνει, πέρα από το να προστατευτεί, είναι να φροντίσουμε να διασφαλίσουμε και αρχεία καταγραφών και σημεία από τα οποία μπορεί κανείς να αντλήσει πληροφορίες για το τι συνέβη. Πολλές φορές, δηλαδή, ενώ υλοποιούνται εξαιρετικά μέτρα προστασίας, δεν φροντίζουμε να έχουμε επαρκή καταγραφή σε χρόνο πίσω, ώστε να μπορούμε να δούμε ένα περιστατικό πώς εξελίχθηκε. Γιατί οι στατιστικές λένε ότι κατά μέσο όρο οι κυβερνοεγκληματίες περνάνε περίπου 270 μέρες, λένε οι μελέτες. Κατά μέσο όρο. Άρα, αν εγώ έχω αρχεία καταγραφής 30 ημερών, αρχίζω και έχω πρόβλημα να καταλάβω πώς έγινε και το πώς ξεκίνησε. Μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα για να μπορέσουμε να θωρακίσουμε την επόμενη μέρα ενός οργανισμού ή μιας επιχείρησης. Άρα, πρέπει να έχουμε αρχεία καταγραφών ένα χρόνο, να μην μπορεί κάποιος να πειράξει καταγραφές. Logs λοιπόν. Αρχεία καταγραφών και διασφάλιση από εκείνους οι οποίοι έχουν διαχειριστικά δικαιώματα, ούτε εκείνοι να μπορούν να τα αλλοιώσουν. Η μία αλλίωση των αποδεικτικών και η μία αλλίωση των αρχείων καταγραφών διασφαλίζει και την καλή πίστη και των ανθρώπων που διαχειρίζονται τα συστήματα. Στην κυβερνοασφάλεια δεν χρειάζεται να μας πιστεύει κάποιος. Απλώς πρέπει να τηρούμε μια σειρά από πρωτόκολλα και διαδικασίες. Η τήρηση αυτών των πρωτοκόλλων μας βγάζει εμάς καθαρούς και ωραίους. Καλώς ήρθατε στο πρώτο podcast για την κυβερνοασφάλεια στην Ελλάδα. Καλά πήγε κι αυτό. Καλημέρα σας, καλησπέρα σας, από όπου βρίσκεστε και όπου μας ακούτε. Άλλη μια εκπομπή του Καλά πήγε κι αυτό ξεκινάει και σήμερα έχω τη χαρά και την τιμή να έχω κοντά μου τον Δημήτρη τον Γεωργίου, που έχει πολλά χρόνια εμπειρία πάνω στο κομμάτι του IT, της ηλεκτρονικής εγκληματολογίας και θα μας πει πάρα πολλά πράγματα, πολλά ενδιαφέροντα. Δημήτρη, καλησπέρα. Γεια σου, Λευθερή. Καλώς ήρθες στην εκπομπή. Καλώς σε βρήκα. Θα ήθελα να μας πεις λίγα περισσότερα πράγματα για σένα. Πού βρίσκεσαι αυτόν τον καιρό? Okay. Λοιπόν, πρώτα είναι χαρά και τιμή δική μου να βρίσκομαι εδώ κοντά σου. Είναι πολύ ωραίο να έχουμε ένα δικό μας podcast, μια δική μας εκπομπή για τα θέματα κυβερνοασφάλειας. Άξιζε και γίνεται. Λοιπόν, εγώ είμαι στην Alphabet, όχι τώρα τελευταία, εδώ και πολύ καιρό. Ασχολούμαι αρκετά χρόνια με θέματα IT, με θέματα κυβερνοασφάλειας, με θέματα ψηφιακής εγκληματολογίας, αυτό που λέμε digital forensics στο χωριό μου. Αλλά δεν ήμουν πάντα ένικος σε αυτή την πολυκατοικία, έχω ξεκινήσει από λίγο παραδίπλα. Οπότε να σου πω έτσι δύο λόγια από το πώς βρέθηκα εγώ εδώ ξαφνικά και πώς είμαι εδώ 25 χρόνια μετά, πώς προσγειώθηκα στο χώρο μας. Λοιπόν, εγώ ξεκίνησα να ασχολούμαι με κομπιούτερ το 1984. Μου πήραν οι δικοί μου ένα Commodore και άρχισα να μαθαίνω πράγματα. Εκεί λοιπόν με στείλανε, έμαθα και Basic. Ήθελα και εγώ να μάθω τι κάνουν όλοι αυτοί, πατάνε κουμπάκια κλπ. Και έκανα Basic. Και εκεί άρχισα να καταλαβαίνω ότι αυτά τα πράγματα δεν είναι έτσι απλώς που πατάς και γίνονται διάφορα, ανάβουν φωτάκια, γιατί είμαι και μικρός, είμαι και στο γυμνάσιο. Άρχισα να καταλαβαίνω ότι μπορείς να φτιάξεις πράγματα με αυτά. Και κάπως έτσι ξεκίνησα. Κάπου εκεί στο Λύκειο το χάσαμε λίγο, γιατί κάπου λίγο σε κάποια μαθήματα δεν τα πηγαίναμε και πάρα πολύ καλά. Και έτσι προσγειώθηκα στη φιλοσοφική. Γιατί ήμουν αρκετά έτσι ικανός στα γλωσσικά και ξαφνικά βρέθηκα εκεί. Όπου κάποια στιγμή το 1996 ένας μυστήριος τύπος στέλνει μια επιστολή στον υπεύθυνο των εργαστηρίων της φιλοσοφικής, που ήταν ένας μαθηματικός, έτσι, πολύ ωραίος τύπος, ο οποίος είχε την υπευθυνότητα των εργαστηρίων γιατί δεν ήξερε κανένας άλλος τι σημαίνει κομπιούτερ εκεί την περίοδο, και του λέει ότι το εργαστήριο είναι ανασφαλές. Είναι 1996. Όλο το κάμπους των Ηλυσίων στο ΕΚΠΑ έχει 2 Mbit, μια ευθεία γραμμή από τον ΟΤΕ, και ένας περίεργος τύπος κατεβαίνει και λέει ότι έχουν πραγματικές IP τα PC του εργαστηρίου του τμήματος ψυχολογίας. Κουφά πράγματα. Παίρνει την επιστολή λοιπόν ο μαθηματικός και τη στέλνει στο κλειδί. Το κλειδί ακόμα και σήμερα λέγεται το Κέντρο Λειτουργίας και Διαχείρισης Δικτύου του ΕΚΠΑ, όπου με φωνάζουν κάτω να τους εξηγήσω γιατί εν πάση περιπτώσει έχω ενοχληθεί. Είναι η περίοδος που IP version 4 υπάρχουν άπειρες. Αντίστοιχα έχει και ένα πολύ μεγάλο έτσι, autonomous system, ένα πολύ μεγάλο δίκτυο το ΕΚΠΑ, οπότε γιατί να μην μοιράσει πραγματικές διευθύνσεις σε ό,τι τερματικό υπάρχει μέσα στο κάμπους. Κάνω μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Αισθάνομαι πάρα πολύ γνώστης. Τους έχω γονατίσει όλους με αυτά που έχω πει. Και μερικούς μήνες μετά κάνει το GUNet, κάνει ένα συνέδριο στην Άουλα. Άουλα είναι μια τεράστια αίθουσα στη φιλοσοφική σχολή που γίνονται εκδηλώσεις. Κάνει λοιπόν το Πανεπιστήμιο Αθηνών σε συνεργασία με το GUNet, το Greek University Network, ένα συνέδριο. Και ο τύπος ο οποίος είναι πολλά μάγκας και τα σχετικά και παρόλο που είναι φιλοσοφικάριος, τους γονάτισε κάτω στο κλειδί, πηγαίνω να παρακολουθήσω. Δεν καταλαβαίνω ούτε το 5% από αυτά που λένε εκεί μέσα οι άνθρωποι της πληροφορικής, οι οποίοι είχαν έρθει από διάφορα πανεπιστήμια, από την Πάτρα κλπ. Συζητάνε για δίκτυα, συζητάνε για πρωτόκολλα. Εγώ έχω προσγειωθεί στον Άρη, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Συνειδητοποιώ το μέγεθος της άγνοιας
Και καταλαβαίνω ότι εντάξει, απλώς ψάχνοντας κάποια πράγματα είχα βρει και τέλος πάντων τους κάποια πράγματα. Οπότε αυτό ήταν μια πολύ ωραία αποκάλυψη του πώς μπορείς να αισθάνεσαι ότι γνωρίζεις, ενώ στην πράξη δεν γνωρίζεις. Ήταν τότε που αποφάσισες να ασχοληθείς με το αντικείμενο? Ήταν τότε που αποφάσισα να ασχοληθώ με το αντικείμενο και άρχισα να βρίσκω τρόπους να συνδυάσω αυτό που έκανα στη φιλοσοφική σχολή με αυτό που αγαπούσα, που ήταν τα κομπιουτεράκια. Όντως ασχολούμαι. Κάνω ένα μεταπτυχιακό στη φιλοσοφική σχολή όπου προσπαθώ να συνδυάσω την αγάπη μου για την πληροφορική με αυτό που έχω σπουδάσει και έχω κολλήσει τέλος πάντων εκεί πέρα. Και δεν είμαι σίγουρος ότι θα είναι και η εξέλιξή μου επαγγελματική και ότι θέλω να το κάνω. Κάνω ένα μεταπτυχιακό. Στο μεταπτυχιακό η διπλωματική μου γίνεται με τον άνθρωπο εκείνον που ήταν ο υπεύθυνος για τα εργαστήρια, ο οποίος είναι μέλος της ομάδας που διοικεί το μεταπτυχιακό και αφορά δικτυακές κοινότητες μάθησης. Είμαστε πριν το 2000, το ίντερνετ ακόμα έχει Netscape Navigator, διάφορους ήχους που ξεκινάνε για να μπει στο δίκτυο κλπ. Και εδώ εγώ κάνω μελέτες για κοινότητες μάθησης, δικτυακές κλπ. Για να τα περάσουμε στην εκπαίδευση. Προφανώς αυτά ήρθαν στην εκπαίδευση περίπου 20 χρόνια μετά και τα έφερε ο COVID μάλλον. Λίγο. Όμως τελειώνω το μεταπτυχιακό με άριστα και προσγειώνομαι στο Κολέγιο Αθηνών στη μηχανογράφηση, όπου με πήρανε γιατί πατούσα σε 2 βάρκες. Καθότι ο εκπαιδευτικός οργανισμός ήθελε κάποιους οι οποίοι να καταλαβαίνουν λίγο και τα παιδαγωγικά του πράγματος, αλλά να ξέρουν και πληροφορική. Προσγειώνομαι λοιπόν το 2004 περίπου εκεί και μένω 4 χρόνια παλεύοντας με τα εργαστήρια να τα κάνω να λειτουργήσουν, γιατί οι μαθητές δεν θέλαν να λειτουργούν σε εργαστήρια πληροφορικής, θέλαν να λειτουργούν για LOL, WoW και άλλα παιχνίδια και γινόταν χαμός. Εκεί κάνω διάφορα πράγματα, αυτοματοποιώ συνθήκες κλπ. Και μετά από μερικά χρόνια αποφασίζω ότι ο κύκλος μου εκεί έχει κλείσει και το 2008 αποχωρώ και ξεκινάω την Alphabet, που είμαι μέχρι και σήμερα, τα πολλά χρόνια. Ασχολείστε λοιπόν στην εταιρεία με πολλά περιστατικά, έχουν δει πολλά τα μάτια σου και ακούσει πολλά τα αυτιά σου. Θα ήθελες να μοιραστείς κάτι από αυτά μαζί μας? Λοιπόν, έχουμε κάνει πραγματικά πάρα πολλές υποθέσεις κάθε είδους, από παραβιάσεις, από κλοπές δεδομένων, από business email compromise, δηλαδή απάτες που έχουν να κάνουν με πληρωμές. Αυτά που εμένα πάντα με συγκλονίζουν είναι όταν έρχονται και μας ζητάνε υποστήριξη άνθρωποι οι οποίοι είτε θέλουν να χρησιμοποιήσουν ψηφιακά πιστήρια και θέλουν με κάποιο τρόπο να γίνει επιστημονικά και να μην μπορούν να κλονιστούν, είτε άνθρωποι οι οποίοι έχουν βρεθεί κατηγορούμενοι με πιστήρια τα οποία δεν έχουν τύχη επιστημονικού χειρισμού. Και με αυτό θέλω έτσι λιγάκι να τονίσω ότι ακόμα και σήμερα, είναι 2024, το λέω γιατί μπορεί να παίζει μετά από χρόνια αυτό, η δικαιοσύνη αποδέχεται μηνύσεις οι οποίες έχουν ψηφιακά πιστήρια σε μορφή φωτοτυπίας, σε μορφή μιας εκτύπωσης, σε μορφή... και αυτές οι υποθέσεις συζητιούνται και δικάζονται. Ελπίζουμε ότι οι αποφάσεις που λαμβάνονται μετά από αυτό που φτάνουν στο ακροατήριο, εν πάση περιπτώσει, είναι οι σωστές, αλλά η άποψή μου είναι ότι δεν θα έπρεπε να φτάνουν. Δεν μπορείς να κατηγορείς κάποιον με ένα email το οποίο είναι απλά τυπωμένο σε ένα δικόγραφο. Λοιπόν, οπότε οι υποθέσεις που μου αρέσουν εμένα περισσότερο από όλες είναι οι υποθέσεις που κάποιοι χρειάζονται επιστημονική υποστήριξη και τεχνική συμβούλευση για να εξηγήσουν πράγματα σε ένα ακροατήριο, είτε είναι δικηγόροι, είτε είναι η σύνθεση ενός δικαστηρίου, να αποδείξουν ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά όσο να βγάζεις μια φωτοτυπία και να την βάζεις, το Viber μια φωτοτυπία και να το βάζεις σε ένα χαρτί και να λες με έβρισε. Χρειάζεται κάτι παραπάνω. Και αυτό που χρειάζεται είναι μια ολόκληρη επιστήμη, προέκταση της πληροφορικής και της κυβερνοασφάλειας που ονομάζεται ψηφιακή εγκληματολογία, για την οποία, δόξα τω Θεώ, όταν τα πράγματα περνάνε από τα εργαστήρια της αστυνομίας, η δουλειά γίνεται εξαιρετικά. Όταν περνάνε από τη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος, όταν είναι έτσι σε φωτοτυπίες και χαρτάκια, τα πηγαίνουν στο αρχείο και όταν έχουν βάση, τα προχωράνε για τα περαιτέρω. Αλλά δυστυχώς η δικαιοσύνη δεν έχει κάνει κατσάπ ακόμα και χρειάζεται περισσότερη εκπαίδευση. Να πούμε τόση ώρα ότι μιλάμε για το non-repudiation ουσιαστικά. Μιλάμε για το non-repudiation, μιλάμε για το chain of custody, μιλάμε για μια σειρά από βασικές αρχές που σχετίζονται με το ότι όταν κάποιος θέλει να προσκομίσει ένα πιστήριο, αυτό το πιστήριο θα πρέπει να εξεταστεί και να αποκρύψουν αποδεικτικά στοιχεία από αυτό με έναν τρόπο που να μπορεί να μην επιδέχεται διάψευσης. Αδιάσυστα και όχι. Όπως είναι και στο χωριό σου, non-repudiation για παράδειγμα. Ωραία. Και να ξέρουμε και ποιοι το πιάσανε. Ποιος το έβγαλε από εκεί πέρα που ήταν, ποιος το χειρίστηκε μετά. Και πάει λέγοντας, ώστε όταν θα φτάσει να ασχοληθεί μια ομάδα σοβαρών ανθρώπων με το αν αυτό το πράγμα παράγει αποδεικτικά στοιχεία και έχει μια ικανότητα, να ξέρουμε ότι όλα τα άλλα πιο πριν έχουν γίνει σωστά. Μην ασχολούμαστε με το ποιανού το κινητό φωτογράφησε το Viber, ποιανού και αν η φωτοτυπία είναι ευκρινής ή δεν είναι ευκρινής. Άμα βρίσκεται μέσα σε ένα ηλεκτρονικό σύστημα, σε ένα πληροφοριακό σύστημα, πρέπει να το βγάλουν άνθρωποι που έχουν την κατάλληλη κατάρτιση, να φροντίσουν να πιστοποιηθεί και να τεκμηριωθεί με τον κατάλληλο τρόπο,
και να φροντίσουν να το χειριστούν με τον κατάλληλο τρόπο και να παρουσιάσουν σε κάποιους κάποια συμπεράσματα που προκύπτουν. Όχι έβαλα μια φωτοτυπία και την κουνάω και φωνάζοντας μέσα σε μια αίθουσα δικαστηρίου. Ποιο περιστατικό ήταν αυτό που σε έχει μείνει περισσότερο? Το πρώτο περιστατικό που με έκανε να ασχοληθώ με την ψηφιακή κλιματολογία. Είναι εκεί γύρω στο 2010. Κάποιος πελάτης και φίλος ταυτόχρονα, πιο πολύ φίλος θα πω, έχει ένα θέμα λίγο διεθνούς ενδιαφέροντος. Υπάρχουν συνεννοήσεις που έχουν γίνει με email. Δεν κάναμε και πάρα πολλές ηλεκτρονικές συνεννοήσεις τότε. Πιο μετά βγήκαν τα Viber και τα WhatsApp κλπ. Έχει λοιπόν email από τα οποία προσπαθεί να αποδείξει πράγματα. Αν το 2024 ο νομικός κόσμος της χώρας πασχίζει να καταλάβει αυτά που εμείς συζητάμε, το 2010 ήταν μεσαίωνας. Άρα ήρθε και ζήτησε λοιπόν τη βοήθειά μου και μάλιστα μου ζήτησε κατευθείαν, έλα στο δικαστήριο. Μα του λέω πώς θα έρθω στο δικαστήριο, αφού δεν έχω δει καν αυτά τα οποία συζητάς. Μου τα έφερε λοιπόν σε χαρτιά τυπωμένα και ξεκινήσαμε μια διαδικασία να του εξηγήσω ότι δεν γίνεται έτσι. Δεν γίνεται απλώς να τυπώσεις χαρτιά μέσα από το πρόγραμμα που παίρνεις τα mail και να τα πάμε και απλά εγώ να κρατάω εγώ τις εκτυπώσεις και απλά να φωνάζω δυνατότερα από τους άλλους για να τους πείσω. Υπάρχει καλύτερος τρόπος. Εξαιτίας λοιπόν αυτής της πρώτης εμπλοκής που είχα, αναγκάστηκα και εγώ να ασχοληθώ και να μελετήσω περισσότερο το τι σημαίνει η digital forensics και ποιος είναι ο σωστός τρόπος. Για να μπορέσω να βρεθώ μπροστά σε κάποιους οι οποίοι να μην μπορούν να πούν ότι αυτά που θέλει να πει ο δικός μου φίλος, για τον οποίο πήγα ως μάρτυρα στο δικαστήριο, ότι τα βγάλα από το κεφάλι του. Τελικά η υπόθεση αυτή εκδικάστηκε σε πρώτο και σε δεύτερο βαθμό και την κέρδισε. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία για μένα και από πλευράς μελέτης, αν θέλεις, αλλά και από πλευράς εμπειρίας με τη δικαστική αίθουσα, που έχει πολλές ιδιαιτερότητες και δεν είναι καθόλου αυτονόητο ότι όποιος ασχοληθεί με digital forensics θα ασχοληθεί με όλο το υπόλοιπο κύκλωμα που λέγεται νομική σύμβουλη, νομικά γραφεία, δικηγόροι διαφόρων υποθέσεων και διαφόρων ικανοτήτων και συνθέσεις δικαστηρίων. Και διαφορετικές συνθέσεις δικαστηρίων. Όχι μόνο. Μπορεί να είναι πρωτοδικία, μπορεί να είναι αφετεία, μπορεί να είναι μονομελή, μπορεί να είναι πολυμελή, μπορεί να είναι κακουργιοδικία. Υπάρχουν δηλαδή πολλά πράγματα στα οποία. Και βέβαια κανένας δεν είναι απαραίτητος ο καλύτερος φίλος σου εκεί. Οπότε εσύ πρέπει να ξέρεις ακριβώς τι πρέπει να πας να κάνεις αν βγεις να υποστηρίξεις μια υπόθεση. Και άμα θέλεις, μπορούμε να το συζητήσουμε περαιτέρω. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω το ISC2 Hellenic Chapter για την ευγενική χορηγία στην εκπομπή μας και για όλη τη βοήθεια που δίνει σε εμάς και στους επαγγελματίες κυβερνοασφάλειας στην Ελλάδα. Υποθέσεις λοιπόν οι οποίες έχουν να κάνουν με νομικές υποστάσεις και κατηγορίες που μπορεί να υπάρξουν σε δικαστήρια και θα πρέπει σίγουρα να στηρίζονται σε λογικά ευρήματα και όχι σε οτιδήποτε μπορούμε να παρουσιάσουμε εμείς και να πούμε ορίστε το πιστήριο το έχω σε εκτύπωση ή σε οτιδήποτε άλλο. Ποια είναι τα βήματα που θα πρέπει να κάνουμε για να προστατευτούμε ώστε να μην φτάσουμε σε μια τέτοια κατάσταση? Ειδωμένα από τη μεριά των forensics. Πάντα. Το πρώτο και το βασικό πράγμα που πρέπει κάποιος να κάνει, πέρα από το να προστατευτεί, γιατί νομίζω ότι έχει καλυφθεί αυτό το θέμα έτσι πολλές φορές από πολλές πλευρές, είναι να φροντίσουμε πέρα από το να διασφαλίσουμε τις υποδομές μας, να φροντίσουμε να διασφαλίσουμε και αρχεία καταγραφών και σημεία από τα οποία μπορεί κανείς να αντλήσει πληροφορίες για το τι συνέβη. Πολλές φορές δηλαδή, ενώ υλοποιούνται εξαιρετικά μέτρα προστασίας, πολλαπλά επίπεδα προστασίας, δεν φροντίζουμε να έχουμε επαρκή καταγραφή σε χρόνο πίσω, ώστε να μπορούμε να δούμε ένα περιστατικό πώς εξελίχθηκε. Το λέω αυτό γιατί οι στατιστικές λένε ότι κατά μέσο όρο οι κυβερνοεγκληματίες περνάνε κάνα 9 μήνο μέσα στις υποδομές. Περίπου 270 μέρες λένε οι μελέτες. Κατά μέσο όρο. Άρα, αν εγώ έχω αρχεία καταγραφής 30 ημερών, αρχίζω και έχω πρόβλημα να καταλάβω πώς έγινε και το πώς ξεκίνησε. Μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα για να μπορέσουμε να θωρακίσουμε την επόμενη μέρα ενός οργανισμού ή μιας επιχείρησης. Άρα, πρέπει να έχουμε αρχεία καταγραφών ένα χρόνο. Το ευκταίο είναι να έχουμε ένα χρόνο καταγραφές. Το ευκταίο είναι να μην μπορεί κάποιος να πειράξει καταγραφές, γιατί αυτό που ενδιαφέρει εμάς είναι η διασφάλιση όλων των συστημάτων, ακόμα και από τους ανθρώπους οι οποίοι τα διαχειρίζονται. Εντάξει, υπάρχει πάντα, έχουν φτάσει πάρα πολλές φορές υποθέσεις στις οποίες θέλουν κάποιοι να ελέγξουμε συναδέλφους που είναι μέσα σε οργανισμούς. Έχω την τύχη, και το λέω έτσι δημοσίως, να μην έχει προκύψει ποτέ κάτι για συνάδελφο. Και είμαι πολύ ευτυχισμένος γι' αυτό. Αλλά δεν είναι δεδομένο, και όσες φορές έχουν έρθει τις υποθέσεις που δεν είναι οι πιο αγαπημένες μας, όμως τις αντιμετωπίζουμε με πολύ σοβαρότητα,
πάντα έτσι μας τσιμπάει λίγο. Μήπως πιάσουμε κάποιον ο οποίος εκμεταλλεύεται την προνομιακή θέση που έχει. Logs λοιπόν, αρχεία καταγραφών και διασφάλιση από εκείνους οι οποίοι έχουν διαχειριστικά δικαιώματα, ούτε εκείνοι να μπορούν να τα αλλοιώσουν. Και το λέω αυτό γιατί η μία αλλοίωση των αποδεικτικών και η μία αλλοίωση των αρχείων καταγραφών διασφαλίζει και την καλή πίστη και των ανθρώπων που διαχειρίζονται τα συστήματα. Έτσι, στην κυβερνοασφάλεια δεν χρειάζεται να μας πιστεύει κάποιος, να μας εμπιστεύεται. Απλώς πρέπει να τηρούμε μια σειρά από πρωτόκολλα και διαδικασίες. Από μόνη της η τήρηση αυτών των πρωτοκόλλων μας βγάζει εμάς καθαρούς και ωραίους και συνήθως δεν μας ακούνε όταν τα λέμε, όχι να μας εκθέτει κιόλας. Τους άλλους εκθέτει συνήθως. Πολύ ωραία. Οπότε είπαμε logs, θα πρέπει να το ξαναπούμε πολλές φορές, διότι όλοι φτιάχνουμε την υποδομή, όλοι την ασφαλίζουμε και όταν φτάνουμε στο κομμάτι ότι «OK παιδιά, και τώρα τι θα κάνουμε για τα logs retention και πού θα μπορέσουμε να τα αποθηκεύουμε και πόσες μέρες». Αξίζει να σου προσθέσω εδώ κάτι. Λέμε logs. Λέει ο άλλος έχω 200 MB logs, ξέρω εγώ, στο domain controller. 300 MB, 1 GB, 5 GB. Ωραία. Άμα κάνεις μια επίθεση γνωστή ως password spraying σε έναν domain controller, τα όλα αυτά που είπα θα γεμίσουν και θα έχεις log μερικών ωρών. Άρα, η διαφύλαξη των logs δεν έχει να κάνει με το τι διατηρείται απλώς ένα σύστημα, έχει να κάνει και με το πώς τα παίρνω από το σύστημα και τα πηγαίνω κάπου αλλού για περαιτέρω διακράτηση. Και το λέω αυτό γιατί πολλοί κόσμος λέει ξέρεις, το default είναι 20 MB ή 120 MB. Θα το πάω. 1 GB και είμαι OK. Είσαι OK, αλλά άμα σου κάνει κάποιος μια επίθεση έντονη, τότε έχεις στοιχεία 2 ημερών. Και βλέπεις, ας πούμε, μια επίθεση ransomware για παράδειγμα, στην οποία πρωτού ξεκινήσουν να κλειδώνουν, έχουν κάνει brute forcing στην υποδομή ή password spraying, και βλέπεις όλους τους servers να έχουν 2 ημερών, 3 ημερών αρχεία καταγραφών, και είσαι απολύτως βέβαιος ότι αυτό το πράγμα δεν είναι 2 ή 3 ημερών, γιατί ξέρεις την υποδομή και ξέρεις ότι αυτή η υποδομή, αν έχεις κάνει και λίγο reteaming, θέλει πολλές μέρες για να μπορέσεις να περάσεις από τα διάφορα επίπεδα, προκειμένου να μπορέσεις να πάρεις ένα διαχειριστή και να αρχίσεις να κλειδώνεις συστήματα. Άρα δεν είναι 2 ημερών που έχεις τα logs, άρα στην πραγματικότητα ξεκινάς να κάνεις μια διερεύνηση χωρίς να έχεις τα βασικά στοιχεία. Και αν δεν έχεις κάπου αποθηκευμένα έστω και κάποιο ιστορικό κρατημένο πίσω, πολύ πιθανό να μην τα βρεις, διότι ως γνωστόν όλοι οι επιτιθέμενοι, μόλις τελειώσουν τη δουλειά τους, το πρώτο πράγμα που πάνε να κάνουν είναι να διαγράψουν τα logs, σωστά, ώστε να μην εμφανιστούν πλέον οι κινήσεις τους και να μην είναι εύκολος ο τρόπος να βρούμε εμείς και εσείς κατά συνέχεια πώς μπήκαν μέσα και τι κάναν στο δίκτυο. Τέλειο έγκλημα δεν υπάρχει πάντως. Όχι, θα το βρούμε. Όσα anti-forensics και αν γίνονται, γιατί γίνονται, έχεις δυνατότητες όταν έχεις πρόσβαση πάνω στους δίσκους να κάνεις carving, δηλαδή να ανασύρεις πράγματα τα οποία έχουν διαγραφεί, από εκεί να συνθέσεις πράγματα. Υπάρχουν πάντα δηλαδή οδοί από τους οποίους θα δημιουργήσεις μια εικόνα για να καταλάβεις τι έχει γίνει. Έστω και μερική, ώστε να μπορέσεις να ενώσεις τα κομμάτια του puzzle και να φτάσεις να μπορέσεις. Το καλύτερο είναι άμα τους πιάσουν στα πράσα και τους πετάξουν έξω, οπότε δεν καταφέρουν να κάνουν όλη τη διαδικασία των anti-forensics, οπότε εκεί μπορούμε να συνδέσουμε τις κουκίδες ευκολότερα. Αλλά γενικώς με την εμπειρία μαθαίνεις να συνδυάζεις και να μπορέσεις να χτίσεις μια θεωρία για το πώς έχει πάει. Γιατί πολλές φορές ο τρόπος που έχει εξελιχθεί ένα περιστατικό έχει ένα σημαντικό κομμάτι θεωρίας, το οποίο βέβαια οφείλεις να πεις ότι εδώ θεωρούμε ότι έχουν γίνει αυτά και έχουμε αποδεικτικά στοιχεία για κάποια πράγματα, προκειμένου να μπορέσεις να εξηγήσεις ακριβώς και τι έγινε. Αν και το βασικότερο που ενδιαφέρει τον περισσότερο κόσμο είναι αν υπάρχουν σκληρά στοιχεία, δηλαδή διευθύνσεις IP, timestamps, αν υπάρχουν ενέργειες που έχουν γίνει, αν υπάρχουν υποκλοπές, αν έχουν μεταφερθεί αρχεία εκτός, αν υπάρχουν επεξαγωγές, τέτοια πράγματα. Αυτά τις περισσότερες φορές μπορείς να τα βρεις, γιατί δεν είναι όλα τα συστήματα προσβάσιμα σε έναν επιτιθέμενο. Ειδικά αν φεύγουν τα αρχεία καταγραφών, πάλι στα αρχεία καταγραφών είπαμε, αν φεύγουν εκτός. Εντάξει, μπορείς να μπεις σε ένα firewall και να αλλάξεις κάτι, αλλά αν έχει φύγει το log την ώρα που μπήκες, έχει πάει αλλού. Και είναι δύσκολο να πας να μπεις και εκεί που έχει πάει. Οπότε θέλουμε να διασφαλίζουμε τις καταγραφές μας. Πολύ. Πολύ σημαντικό λοιπόν αυτό. Βρεθήκαμε στην άσχημη κατάσταση του να έχουμε υποστεί μια τέτοια επίθεση και μετά τι πρέπει να κάνουμε. Μετά, οκ. Λοιπόν, το πρώτο και το βασικό είναι κανείς να διασφαλίσει την υποδομή. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να καταφέρεις να μην είναι αυτός που μπήκε μέσα και έκανε ό,τι έκανε, να συνεχίσει να είναι μέσα. Άρα πολύ βασικό. Αφού λοιπόν διασφαλίσεις ότι η υποδομή είναι καθαρή, θα πρέπει να διασφαλίσεις την αποκατάσταση συστημάτων και την παραγωγική λειτουργία. Υπάρχει ένα άλμα τώρα ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Εμάς το πρώτο πράγμα που μας ενδιαφέρει πέρα από την αποκατάσταση του γεγονότος ότι δεν είναι κάποιος μέσα, είναι να διασφαλίσουμε τα αποδεικτικά στοιχεία. Δηλαδή να έχουμε ψηφιακά πιστήρια για ανάλυση. Μνήμη, δίσκους,
αρχεία καταγραφών, αρχεία από cloud, αρχεία από άλλα συστήματα. Γενικά οτιδήποτε μπορεί κανείς να πάρει και να αναλύσει. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που μας ενδιαφέρει είναι αυτό. Σε αντίθεση λοιπόν με αυτό το κουτρουβάλιασμα που γίνεται, που πάμε και τραβάμε το ρεύμα στο rack, όλο και το κλείνουμε όλο και λέμε εντάξει Παναγιά μου, τους άφησα απ' έξω. Εμείς μόνο όταν έχουμε βρεθεί σε τέτοιες καταστάσεις, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να αποκόψουμε το δίκτυο, να μπορέσουμε να διαφυλάξουμε την καλή κατάσταση των συστημάτων όσο γίνεται. Εκεί υπάρχει τώρα ένα δύσκολο σημείο. Αν είναι ransomware και το αφήνεις ανοιχτό και δεν μπορέσεις να απομονώσεις τα συστήματα μεταξύ τους, μπορεί να μην σταματήσεις μια διαδικασία κρυπτογράφησης. Είναι η μόνη περίπτωση με αστεράκι που θέλει παραπάνω κοίταγμα λιγάκι για το πώς αποκόπτεις τα συστήματα μεταξύ τους. Στις άλλες περιπτώσεις, κόβουμε το δίκτυο, δεν κλείνουμε τα συστήματα, να μπορέσουμε να πάρουμε, παιδιά, ένα memory dump. Δηλαδή, όπως θα λέγαμε, μια εικόνα της μνήμης, ώστε να μπορέσουμε να την αναλύσουμε. Πολλές φορές βρίσκουμε εκεί πέρα διάφορα ενδιαφέροντα πράγματα, όπως είναι passwords, όπως είναι αποδεικτικά στοιχεία άλλα, τα οποία μετά δεν είναι εύκολο και οι ίδιοι να τα σβήσουν. Όταν τρέξεις κάτι και συνδεθεί κάπου και χρησιμοποιήσεις κωδικούς κλπ., αυτά ζουν εκεί. Άμα πας και βγάλεις το ρεύμα, πάει. Δεν έχω αποδεικτικά στοιχεία μετά για να σε βοηθήσω. Αυτά. Πολύ ωραία. Η κουβέντα μας είναι απίστευτα φοβερή και δεν έχω καταλάβει πώς περνάει η ώρα έτσι. Είμαι σίγουρος όμως ότι θα πρέπει να προχωρήσουμε και να μου πεις λίγο, γιατί όπως έχετε καταλάβει όλοι όσοι έρχονται εδώ θα πρέπει να φέρουν κάτι που αφορά τους ίδιους και την κυβερνοασφάλεια και θα θέλουν να το μοιραστούν μαζί μας. Και ο Δημήτρης δεν αποτελεί εξαίρεση στον κανόνα. Μας έχει φέρει κάποια αντικείμενα και θα ήθελα να μας πεις τι σημαίνει το κάθε ένα από αυτά για σένα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από αυτό. Λοιπόν, ISE2, το CISP το πήρα το 2017, αλλαγή παραδείγματος. Χρειάστηκα περίπου 6 χρόνια για να το πάρω απόφαση ότι πρέπει να το δώσω. 6 χρόνια δηλαδή το συζήταγα και έλεγα ότι αυτό το πράγμα πρέπει να το κάνω και εγώ πρέπει να το... Οπότε ISE2 και CISP σημείο σταθμός. Επίσης έχω εδώ ένα ωραίο νόμισμα που πήραμε όταν πήγαμε για τη βράβευση του Chapter στο Las Vegas το 2022. Μας δώσαν ένα πολύ ωραίο νόμισμα συλλεκτικό και το έχω στο γραφείο μου και μου θυμίζει και τη βράβευση του IC Squared Hellenic Chapter και των ανθρώπων βέβαια που εργάστηκαν γι' αυτό. Αλλά το πιο σημαντικό είναι αυτό. Κάτσε μια στιγμή να το κάνουμε έτσι λίγο. Είναι αυτό εδώ το κομπιουτεράκι. Το δώσω εδώ να το δεις, το οποίο εκτός ότι κάνει κλίτσι, πάτα κουμπάκια, πάτα διάφορα να δεις. Ναι, έχει αυτό το πολύ ωραίο. Λοιπόν, παίζει και μουσική, και αυτό είναι το πιο βασικό. Εμένα με συντροφεύει στο γραφείο όλη την ώρα, από εκεί ακούμε μουσική, είναι καλό, το βάζεις όπου θέλεις, είναι και μπαταρία. Βγάζει και διάφορα εκεί εφέ τύπου Matrix και... Κάνουμε διαφήμιση τώρα, δεν θα πούμε τη μάρκα, Μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει την πλάκα του. Ναι, και έχει και ήχο από παλιό υπολογιστή, από τότε που εγώ ξεκίνησα. Ναι. Έχει στους παλιούς σίγουρα αυτό το κλικ είναι πολύ γνώριμο. Πολύ γνώριμο. Είναι αυτό που πάνε τώρα και το πληρώνουν 200 ευρώ για να το κάνει το πληκτρολόγιο και οι υπόλοιποι γελάμε. Μπράβο. Φοβερό. Αυτό λοιπόν είναι το... Αυτά λοιπόν έτσι τα αντικείμενα που εγώ ήθελα να με εκφράσουν εδώ. Τέλεια. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Περάσαμε υπέροχα και νομίζω ότι θα το ευχαριστηθείτε και εσείς και σίγουρα θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα στο μέλλον. Εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια.